είναι ένα καινούργιο επεισόδιο που ετοιμάζω σήμερα για εσάς. 300 κιλό. Την ομάδα μου, εντάξει, δεν έχω και το καλύτερο της chemistry. Chemistry νομίζω περίπου 50, εντάξει. Επειδή δεν διαλέγω τους παίκτες που θα πάρω το chemistry και μαλακίες. Και ο πρώτος μας υποψήφιος είναι ο Τσέχ. Δεν ήθελα αυτό το position, αλλά αυτό είχε. Τον πήρα πριν λίγο. Τσέχ, τον ξέρετε όλοι. Απίστευτος τερματοφύλακας. Ο βασικός τερματοφύλακας της Chelsea. Απίστευτος τερματοφύλακας. Ο άλλος μου τερματοφύλακας είναι. Ο άλλος μου παίκτης είναι ο Φιλίπ Σαντάνα. Απίστευτος παίκτης κι αυτός. Φιλίπ Σαντάνα. Ένας από τους αγαπημένους μου αμυντικούς. Γι' αυτόν και τον πήρα. Είναι πάρα πολύ δυνατός, εύσωμος, ψηλός και πολύ γρήγορος. Εδώ δεν ξέρω ποιον να βάλω. Boateng. Απίστευτος παίκτης και ο Boateng. Συγγνώμη. Boateng. Δεν ξέρω τι πάθανε τα face του και δεν βλέπουν τα face του. Στείλτε μου μήνυμα αν και σε εσάς, αφήστε comments αν και σε εσάς βρίσκεται αυτό το face, και γιατί δεν ξέρω κάτι έπαθαν οι face τους και δεν φαίνονται. Έχει 2 μέρες τώρα. Ναι, Boateng όπως έβλεγα, πολύ ψηλός και αυτός, το είδα με τον Φιλίπ Σαντάνα. Απίστευτος εμεντικός, δεν περνάει μούια. Μούια. Τώρα Smalling να βάλω ή Μαρσέλο. Μαρσέλο λέω εγώ. Μισό λεπτό να δω κάτι. Να δω. Όχι. Μαρσέλο. Ένας απίστευτος παίκτης. Εντάξει. Είναι πάρα πολύ δυνατός αμυντικός. Αν τον έχεις αυτόν δεν φοβάσαι τίποτα. 69 pacing. Τίποτα σπουδαίο σαν pacing. Εντάξει, τον βρήκα σε pack, στα χθεσινά pack που θα σε έλεγα. Νόμιζα στην αρχή ότι ήταν ο Μαρσέλο της Ραμαλδής, αλλά μετά βλέπω το Βραζιλιάνο και λέω ok, είναι ο Μαρσέλο αυτός. Δεν το κάνουμε θέμα. Τώρα δεν έχω από αυτούς LWB. Θα βάλω τον Gibbs, ένας απίστευτος παίκτης και ο Gibbs. Εντάξει, δεν ξέρω. Μισό λεπτό να διαβάσω κάτι. Όχι, Gibbs καλύτερα. Gibbs. Το βρήκαμε σε pack και είναι πάρα πολύ δυνατός αμυντικός και δηλαδή παίρνει όλη τη γραμμή, πηγαίνει, έρχεται συνεχώς στην ομάδα μου. LB, 84 pacing, δυνατός αμυντικός. Δεν έχω, είναι απίστευτος. Συγγνώμη. Και Τζουαν Φρα, απίστευτος αμυντικός και ο Τζουαν Φρα. 85 pacing, defending 79, αλλά εγώ προτιμάω να βάζω έναν ρημί των Blacks αυτόν. Είναι πιο γρήγορος, 93 pacing και μπορεί να κάνει τη ζημιά εκεί που δεν μπορεί να το περιμένει κανείς. Τζανκούμπ Μπλαντσκόμσκι, απίστευτος παίκτης. Πριν τριπλάρε 11 άτομα που πέραβεζα πριν και βάλε το τέρμα και ήταν, αν νικούσα θα έπαιρνα το πρωτάθλημα 10.000 στο Division 2 και νικήσαμε 5-1 και το πήραμε. Αυτός ο παίκτης που έβαλα είναι ο Ανδρέα Πίρλο. Δεν είναι και ο πιο fast παίκτης, που ένας κεντρικός, αλλά έχει 92 pacing. Είναι από τους καλύτερους passing. Είναι από τους καλύτερους passing player του κόσμου. Ανδρέα Πίρλο. Έχει και πολύ δυνατό shoot, να το πούμε. Έχει απίστευτο shoot ο Ανδρέα Πίρλο. Εδώ θα βάλουμε τον Wellington. Ναι, μισό λεπτό να δω άλλη διαφορά. Μισό λεπτό.
ή να βάλω τον Κάρλος Εντουάρντο. Όχι. Προτιμώ τον Wellington. Είναι πιο γρήγορος. Κοιτάξτε και το pacing του. Απίστευτος παίκτης κι αυτός. Είναι πολύ ταχύς. Wellington Sanchez Aguiar. Πάμε σε LW Lavenzi. Lavenzi λοιπόν, 93 pacing και 90 dribbling. Απίστευτος παίκτης. Lavenzi νομίζω έχω παίξει 2 παιχνίδια. Με τον Lavenzi έχει βάλει 6 τέρματα. Είναι απίστευτος παίκτης, σας λέω. Skill moves 4, weak foot 4. Και σας λέω, πρέπει να τον πάρετε στην ομάδα σας. Είναι απίστευτος παίκτης. Και το μεγάλο μας αστέρι, Ρόμπεν. Εντάξει, δεν είναι η θέση του, αλλά μπορεί να παίξει αυτή τη θέση. Αργέν Ρόμπεν, 93 pacing, 92 dribbling, 85 shooting, 80 passing. Αυτός είναι παίκτης, το βρήκα στο pack θες και ούρλιαζα, ναι. Weak foot 2, skills moves 4. Είναι ένας απίστευτος παίκτης που ασυνιστώ να τον πάρετε. Είναι ένα πολύ δυνατός παίκτης για μένα, που μπορεί να κάνει τη ζημιά σε όλες τις ομάδες χωρίς να το πάρουν μυρωδιά. Ασυνιστώ να τον πάρετε. Και τώρα είναι Falcao λοιπόν. Ραντάμελ Falcao Γκαρσία Ζαράτε. Απίστευτος παίκτης ο Falcao. Weak foot 5, skills moves 4. Θα συνιστώ να πάρετε αυτό. Έχει πάρα πολύ δυνατό πόδι. Σκοράρει άπειρα τέρματα. Έχει κάτι τροπερό finish. Αυτό σας λέω, πάρτε τον. 78 pacing. Δεν είναι και πολύ γρήγορος, αλλά σας συνιστώ ότι αν του βγάλουν καμιά παλιά μπορεί να το κάνει μέσα σε απέκτο, ή μπορεί να σκοράρει με το κεφάλι, ή μπορεί να πάρει την μπάλα. Δεν είναι και ο γρήγορος, αλλά μπορεί να πάρει την μπάλα και να πάει προς την αιστεία και να σκοράρει με άνεση τον τερματοφύλακα. Να βάλει τέρμα, ρε κουμπάρι, να βγουν όλα. 78 dribbling, 83 shooting, 53 defending. Εντάξει, είναι επιθετικός το παιδί, θα το κάνουμε αμυντικό. 57 passing, είναι επιθετικός. Εντάξει, δεν χρειάζεται και το. Σε ένα επιθετικό δεν χρειάζεται να έχεις καλό passing. Από τον λόγο ότι οι άλλοι θα σου κάνουν πάσες σε σένα, όχι εσύ θα βγάλεις πάσες σε αυτούς. Και 90 heading. Απίστευτο κεφάλι. Απίστευτο κεφάλι ο Falcao. Και βάζουμε τώρα παίκτες μέσα. Σιρίκου, τερματοφύλακας πολύ δυνατός. Τζοβέντσινγκ, πολύ γρήγορος επιθετικός. Μπενάρφρα, Αφελάι, Κάρλος Εντουάρτο, Τζοαν Φραντεν. Απίστευτος παίκτης είναι και αυτός ο Ιλιά. Skills moves 5, 91 pacing. Είναι απίστευτος παίκτης και αυτός που μπορεί να σκοράρει ασταματήτα. Πάμε να δούμε και τώρα και απίστευτα τέρματα που σκοραρά με μια ωραία μουσική. Ευχαριστώ που με είδατε. Παρακαλώ να δείτε και τα γκολ που σκόραρα. Και τα λέμε από το FIFA Coaches Goals. Να έχετε μια καλή βραδιά. Γεια σας.